Μικονιάτισσα είμαι, δεν έχω φύγει ποτέ. 3 παππούδες έχουν φύγει από εδώ μέσα. Είχε φτώχεια η Μύκονο. Τώρα έχει πολυτέλεια. Και πολυτέλεια όχι καλή. Όπως ήταν πρώτα, ας πούμε. Που άρχισε και ερχόταν ξένος κόσμος. Καράβι μεγάλο να δεις. Με το ζώριο, δηλαδή δεν θυμάμαι. Δεν υπήρχαν οι δίλες, οι θάλασσες, όλα αυτά που έχουν γίνει τώρα. Όχι, δεν υπήρχαν. Κοιτάζαν ο κόσμος πότε θα έρθει η Κυριακή να κατέβουν από το χωριό να πάνε στην εκκλησία ή πότε θα είναι ώρα να πάνε να ζυμώσουν. Έπρεπε ο χωριανός, οι γονείς μου, ας πούμε, οι παππούδες, με το γαϊδουράκι φορτώνανε το αλεύρι να πάνε να ζυμώσουν στο φούρνο. Και μετά παίρνανε το πρωτοφούρνι. Καλός κόσμος ήτανε, τίμιοι οι άνθρωποι. Η βόλτα ήταν να πάμε στις δίλες. Πηγαίνανε ο κόσμος με τα καϊκάκια. Τον άντρα σας πώς το γνωρίσατε? Ήρθε με την πεθαρά μου και τον πεθαρό μου και είπανε στην γονείς μου, αυτό δεν είχα σχέση εγώ μαζί του να βγω να πάω πουθενά, όχι ότι σε μαλώνανε. Απλώς έλεγε ο πατέρας σου, εγώ θα μιλάω, εσύ δεν θα μιλάς. Τότε εδώ στη Μύκονο δεν είχε δικαίωμα το παιδί να πει δεν μ' αρέσει, δεν τον θέλω. Κατάλαβες. Εγώ έπλαινα από 19 χρονών, έγκυος ήμουνα και έπλαινα πιάτα. Το τελευταίο παιδάκι μεγάλωσε από κάτω από τη λάτζα. Αυτό το κοριτσάκι στο φούρλο μου. Όταν γέννησα δεν υπήρχαν γιατροί και πράγματα τέτοια. Τότε στα τυλίγανε τα παιδιά με φασκιά. Και άμα τους έλεγανε καμιά φορά γιατί εγώ δεν τα έκανα αυτά, δεν ήθελα να τα λυπόμουνα. Γιατί τα κάνετε, λέει, για να κάνουν ωραίο σώμα. Η απάντηση της μαμής, τέλος πάντων, πέρασαν αυτά τώρα. Τώρα παρακαλάω να είναι αυτά τα παιδιά που μου άφησε ο Θεός καλά και εγώ έχω δρόμο άλλο. Εκεί είναι οι πίκρες μου. Αυτά τα 2 κοριτσάκια που βλέπεις εδώ, το ένα το έχασα το 80 σε τροχαίο και το άλλο από ανακοπή το 18. Δεν είναι πόνος. Δεν είναι πόνος. Πόνεσα και πονάω και τους σκέπτομαι κάθε μέρα.